Θέλω να σηκώσεις ψηλά το πατελόνι εκεί. Σχηματίζω ακριβώς κάθετα μία γραμμή πίσω. Δεν κάνεις το περίγραμμα. Όχι, και μπροστά. Ναι. Τώρα θέλω να σηκώσεις λιγάκι το πόδι σου και θέλω να μετρήσω εδώ την καμάρα. Να σηκώσεις όπως είσαι. Ωραία, πίσω. Πάτα. Δεν είμαι πολύ καλή στα μέτρα. Είσαι τέλεια. Και το πόδι σου είναι ιδανικό για να κάνουμε στιβάνια. Είμαι γεννημένη για στιβάνια, το βλέπετε αυτό. Όλα ξεκίνησαν από αυτό τον λιβαδιώτικο πηδικτό που είδα να χορεύουν στο μετόχι Λαζαρόκοστα, εκεί στον Ψιλορίτη. Οι τσαγκάριδες, λένε, κοιτάνε τους ανθρώπους στα πόδια. Εγώ δεν έχω καμία σχέση με την τσαγκαρική, αλλά αυτούς εδώ τους κοιτούσα στα πόδια. Λέμε τώρα. Πέστε μου όμως, δεν είναι φανταστικά αυτά τα στιβάνια? Έψαξα λοιπόν και βρήκα αυτόν που τα έφτιαξε. Τον Πολυχρόνη Κονιό. Μόνο που δεν μου έκανε τη χάρη να φτιάξει πρώτα τα δικά μου στιβάνια. Οι παραγγελίες τρέχουν, βλέπεις. Σήμερα λοιπόν θα κόψουμε τα στιβάνια του κυρίου Γιάννη. Κομματιαστά, στρογγυλά, μαύρα, 45 νούμερο. Το δέρμα που φτιάχνουμε τα στιβάνια είναι από μοσχάρι. Συνήθως τα μοσχάρια υπάρχουν σε μισά κομμάτια, μισάδια που λέμε. Είναι χωρισμένα από τη ράχη, από την πλάτη και παίρνουμε το ένα κομμάτι. Για να κόψουμε ένα ζευγάρι κομματιαστά στιβάνια χρειαζόμαστε 1, 2, 3, 4 κομμάτια δέματος βασικά. Χρειαζόμαστε ένα πατρόνο για να βγάλουμε τη γάμπα, ένα πατρόνο για να βγάλουμε το φόντι και ένα για να βγάλουμε τις φτέρνες. Αυτό θα κοπεί με το χέρι, αυτό θα κοπεί στο μηχάνημα που έχουμε εδώ πέρα. Και επειδή δεν καταλαβαίνω απολύτως τίποτα από φόντια, φτέρνες και πατρών, του ζήτησα να μου δείξει τι εννοεί. Λοιπόν, το φόντι λοιπόν είναι αυτό, η φτέρνα αυτή, η γάμπα αυτή. Ο λόγος λοιπόν που πρέπει να είναι σκληρό το φόντι είναι ότι όλο το ζόρι, το υπόδημα το έχει στο πέλμα. Εδώ δεν μας ενδιαφέρει, ίσα ίσα προτιμάμε να είναι πιο μαλακό για να κάνει και ωραίες ζάρες και να μην είναι σκληρό να μας ενοχλεί στη γάμπα. Εδώ όμως πρέπει το παπούτσι να μένει πάντα στο ίδιο σημείο. Τώρα ο Πολυχρόνης σχεδιάζει τα φόντια και τα πατρών που λέγαμε πριν για να τα κόψει σωστά μετά. Και πάμε να κάνουμε το παραδοσιακό κόψιμο. Όλα πρέπει να κοπούν από την αρχή με απόλυτη ακρίβεια, γιατί οτιδήποτε κάνουμε λάθος θα το δούμε μετά στην πορεία. Παλιά έτσι ιστορικά, αν μπορούσαμε να πούμε, τα δέρματα που χρησιμοποιούνταν, τα περίφημα γαλλικά διάβροχα που λέγαν τότε, ήταν δέρματα από τις πρώην επικίες της Γαλλίας, γι' αυτό τα λέγανε έτσι, Μαρόκο και τέτοια πράγματα. Ήταν ένα σκληρό δέρμα. Δηλαδή, το λέω γιατί πολλοί έρχονται εδώ πέρα μεγάλη ηλικία άνθρωποι και μου λένε: έχεις γαλλικό αδιάβροχο. Δεν υπάρχει γαλλικό αδιάβροχο πλέον. Ούτε καν εγώ δεν το πρόλαβα. Αυτά ήταν δέρματα από καμήλες.
γενικά όταν χρησιμοποιούμε βεζινόκολλα πρέπει να μπαίνουν η κόλλα και στα δύο σημεία που πρέπει να κολλήσουμε. Και τώρα είναι έτοιμο να πάμε στη γαζωτική μηχανή για να αρχίσουμε να κάνουμε τις δραφές σιγά σιγά. Είναι μια διαδικασία που θέλει πάρα πολύ προσοχή, γιατί έχει να κάνει αποκλειστικά, μάλλον έχει να κάνει πάρα πολύ με την ομορφιά που έχει το υπόδημα και φυσικά με την αντοχή του. Η επόμενη δουλειά είναι το φοδράρισμα. Ίδιες κινήσεις πάνω κάτω με πριν, πατρών, σχεδιασμός, κόψιμο, κόλλημα, γάζωμα, μόνο που αυτή τη φορά το υλικό μας είναι από μαλακό δέρμα γίδας για τη γάμπα και από βαμβακερό τζιν για το φόντι. Θέλει λιγάκι η διαδικασία εδώ πέρα για να στρώσει καλά στο σημείο που είναι η γλώσσα. Και είναι έτοιμο να το βάλουμε στην πρέσα, να το πρεσάρουμε, το κρατήσει κάποιες ώρες εκεί για να στεγνώσει η κόλλα για να γίνει σταθερό. Οπότε φέρουμε την πρέσα. Παλιά αυτό ο πατέρας μου το έκανε εδώ σε αυτό το μάρμαρο ή σε κάτι τέτοιο. Απλά με το βάρος του μαρμάρου τα άφηνε όλη νύχτα και Και μιας και μιλάμε για τον πατέρα του Πολυχρόνη, πάμε να τον συναντήσουμε στο σπίτι τους, στα Ανόγια. Κύριε Βασίλη, είσαι στη Βανάς πόσα χρόνια? Είμαι στη Βανάς από το 1940. Πολλά. 45 κανονικά. Το 45 μπήκα στην τέχνη. Πόσο χρονών ήσουν όταν μπήκε στην τέχνη? Όταν μπήκα στην τέχνη ήμουν 12 χρονών. Ήρθα εδώ, ήταν ο πατέρας μου, παλιός δραγκάρης. Α, έκανε στη Βάνια. Έκανε ο πατέρας μου στη Βάνια, υποδήματα. Η τέχνη μ' άρεσε και την έμαθα καλά. Πολύ καλά. Γίνηκα πιο καλός τεχνίτης από τον πατέρα μου. Σίγουρα, τόσα χρόνια. Είχα πάντα δουλειά, δούλευα και τη νύχτα. Ο γιος σου είναι καλός μάστορας, καλός τεχνίτης? Πιο καλός από μένα. Πιο καλός από σένα. Πιο καλός. Άρα κάθε γενιά είναι και καλύτερη. Και καλύτερη, ναι. σε αυτό το σημείο ράβουμε την μπισινή που λέμε, δηλαδή την πίσω ραφή, που ενώνει το στιβάνι. Τέλος. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν μετά από αυτό να το βάλουμε στα γαμπάλια και μετά να περάσουμε τα φιλέτα πίσω που θα καλύψουν τη ραφή. Αυτά εδώ είναι τα γαμπάλια. Ξύλινα ποδαράκια που προσωμιάζουν το πόδι και η δουλειά τους είναι για να ανοίξουμε τις γάμπες στα στιβάνια. Τα βάζουμε εδώ μέσα. Είναι από 3 κομμάτια αποτελούνται. Βάζουμε πρώτα το μπροστινό, μετά το αντίστοιχο πίσω. Ανάμεσά τους μπαίνει η στέκα. Οκ.
Αυτό λοιπόν το κάνουμε γιατί πρέπει να τεντώσουμε το δέρμα ώστε να πάρει πρώτον το σχήμα του ποδιού και δεύτερον τα μέτρα που έχουμε πάρει, δηλαδή τη γάμπα, πόσο πάχος έχει η γάμπα και πόσο έχει η φτέρνα. Αυτά τα 2 μέτρα βγάζουμε εδώ πέρα. Για να το κάνουμε αυτό όμως θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και μία σφίνα για να βγάλουμε ακριβώς τα μέτρα που έχουμε να κάνουμε. Αυτό θα χρειαστεί να το αφήσουμε ένα βράδυ, να τεντώσει υπό μόνο του φυσικά και την επομένη θα το βγάλουμε και θα περάσουμε το φιλέτο. Εγώ στη δουλειά μπήκα το 1999. Φεύγοντας από τον ιδιωτικό τομέα, σε ηλικία 30 χρόνων. Μεγάλος δηλαδή σχετικά. Εντάξει, τόσα χρόνια βέβαια παρακολουθούσα τον πατέρα μου. Είχα άποψη, τουλάχιστον θεωρητικά, πώς γινόταν. Βέβαια δεν έχει καμία σχέση με το να πιάσεις να μπεις στη δουλειά χειρονακτικά. Αλλά μου ήταν κάπως πιο εύκολο και επειδή ήταν και ο πατέρας μου, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να μεταδώσεις σε κάποιο ξένο τη δουλειά. Δουλεύαμε περίπου 10 χρόνια μαζί για να μάθω καλά τη δουλειά. Τώρα λοιπόν περνάμε στη δεύτερη φάση της κατασκευής των στιβανιών, η οποία είναι η αποτύπωση καταρχήν των μέτρων που έχουμε πάρει πάνω στα καλαπόδια. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε το νούμερο του πελάτη, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 43, και άλλο ένα σημείο που πρέπει να φτιάξουμε σε αυτή τη διαδικασία είναι το πάχος του κουντεπιέ. Έχουμε πάρει τα μέτρα για το πόσο παχύ είναι το πόδι του. Στη συγκεκριμένη περίπτωση το καλαπόδι από μόνο του είναι πιο λεπτό, άρα λοιπόν θα πρέπει να βάλουμε κάποιες προσθήκες από δέρμα, ούτως ώστε να το φέρουμε στα επιθυμητά εκατοστά. Αυτό είναι το πατόπετσο. Είναι το εσωτερικό σωλόδερμα, εκεί που πατάει βασικά το πόδι και είναι και ο συνδετικός κρίκος όλων των υλικών. Σχηματίζουμε με ένα μολύβι που θα κόψουμε. Και με ένα ψαλίδι θα κόψουμε τους πάτους. Στο περίπου, καταρχήν. Απλά κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη. Αυτό. Κάπου εδώ, και αφού προσαρμοστεί ο πάτος στο καλαπόδι, ξεκινάει το μοντάρισμα του στιβανιού. Το καλαπόδιασμα που λένε. Κρατήστε την ανάσα σας για καλό και για κακό. Λοιπόν, ο κάθε ένας υποδηματοποιός, σαγκάρης, όπως θέλετε πέστε το, έχει δικό του τρόπο σε πολλά πράγματα. Εγώ αυτόν τον τρόπο κατασκευής μονταρίσματος τον έχω πάρει φυσικά από τον πατέρα μου. Δηλαδή το καλαπόδι κανονικά πρέπει να μπαίνει μέχρι εδώ κάτω για να μοντέρνεται. Εγώ δεν το χρησιμοποιώ έτσι. Το αφήνω τουλάχιστον 2 εκατοστά πιο πάνω. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, και προσέχω προσεκτικά για να είναι ακριβώς στη μέση, θα βάλουμε 1-2 καρφάκια για να μας το κρατάνε. Για να μάθεις αυτή τη δουλειά είναι πάρα πολύ δύσκολη. Πρέπει να έχεις πολύ υπομονή και πρέπει να είσαι με έναν άνθρωπο ο οποίος να έχει υπομονή να σου δείξει. Τη χάνεις πάρα πολύ εύκολα την υπομονή. Εντελώς εμπειρικά γίνονται κάποια πράγματα. Να μου πεις τώρα πώς μετράς υπέρ του σημείο. Με το μάτι το καταλαβαίνω που πρέπει να τοποθετηθεί. Κανονικά, όταν αρχίζω αυτή τη διαδικασία, σταματάω και κάνω το σταυρό μου.
διότι είναι επικίνδυνο σημείο το πρώτο εδώ πέρα στα μυτερά στιβάνια. Όταν το τραβήξεις μπορεί να σκίσει. Εντάξει, το βλέπω. Τώρα θα πρέπει να κόψουμε αυτό που περισσεύει από τη φόδρα. Καταρχάς. Ο γιος μου καθόταν και με έβλεπε μια φορά από δίπλα και έβλεπε όλο τον κόπο που κάνω για να βάλω το καφέ, να το τεντώσω και μετά με ρωτάβαζε όλα. Όχι, με κοίταζε με ένα ύφος. Σου λέει τώρα αυτός, πάει καλά, δεν πάει? Και αρχίζουμε σιγά σιγά και κόβουμε ό,τι περισσεύει. Αυτό ήταν το μοντάρισμα. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε για να τελειώσουμε είναι να βάλουμε κόλλα, να λυγίσουμε τα καρφιά από εδώ, τόσο ώστε να το κρατήσουν και πρέπει να κάτσει οπωσδήποτε ένα βράδυ να ηρεμήσει. Από αύριο, κανονικά από την επόμενη μέρα, θα πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε το πέτσωμα που λέμε, δηλαδή να βάλουμε το πετσί με τις ξυλόμπρογες και όλα για το τελείωμα του στιβανιού. Τώρα που το σκέφτομαι, ελπίζω να μην σας φαίνεται παράξενο που πιάνει διαφορετικά στιβάνια ο πολυχρόνης κατά τη διαδικασία κατασκευής. Είπαμε, άλλο ζευγάρι ξεκινάς να κόψεις, άλλο έχεις τα γαρμπάλια να παίρνεις σχήμα, άλλο ξεκουράζεις και άλλο πιάνεις να τελειώσεις. Πώς αλλιώς? Θέλει κόπο το στιβάνι για να γίνει. Η λέξη στιβάνι μάλλον, από ό,τι έχω ψάξει, προέρχεται από την εποχή της Ενετοκρατίας. Στα Ιταλικά, la stivale σημαίνει η μπότα. Οι κατακτητές τότε, οι Ενετοί, φορούσαν αυτές τις περίφημες μπότες, που από εκεί ουσιαστικά έχουν αντιγραφεί τα στιβάνια, οπότε όλα αυτά τα χρόνια τα πήραν οι Κρητικοί, οι Τουρκοκριτικοί, όλοι. Γιατί ας πούμε στιβάνια μπορούμε να δούμε και στην Τουρκία, σχεδόν παρόμοια. Άρα λοιπόν όλη αυτή την κουλτούρα το πιο πιθανό είναι ότι προέρχεται από την εποχή της Ενετοκρατίας. Βέβαια τότε αυτοί που τα φόραγαν μια ζωή. Όταν ας πούμε τρυπούσε η σόλα παράδειγμα από κάτω του στιβανιού, δεν τη βγάζαμε για να βάζουμε κάποια άλλη, γιατί ούτε τα ξυλόκαρφα ουσιαστικά υπήρχαν τότε, προφανώς γινόταν ραφτά. Οπότε απάνω στο τρυπημένο βάζαμε το καινούριο, ούτως ώστε δημιουργούσαν σιγά σιγά πατοσχές που λέγαμε, τα λέγανε δόμους. Γι' αυτό τα λέγανε δόμους. Ήταν σαν δομή, ρε παιδί μου, και τα λέγανε δόμους. Ήταν κάτι πολύ βαριά πράγματα που το φορούσαν, αλλά αυτά πραγματικά δεν παθαίνανε τίποτα, το φορούσαν παντού. Μέσα, έξω, για τη δουλειά τους, για τα αόρη, για τα οτιδήποτε. Στη διάρκεια στο πέρασμα των χρόνων φυσικά άρχισε και έγινε ένα με την παράδοση. Δηλαδή οι Κρητικοί φορούσαν στιβάνια με τα σαλβάρια, γιατί ήταν και η παραδοσιακή στολή, η στολή ουσιαστικά η καθημερινή. Μετά έγινε η τζιλότα, το ίδιο πράγμα. Στις γυναίκες δεν έχει παρατηρηθεί να φοράνε στιβάνια, όπως ας πούμε σε άλλες περιοχές, μόνο για τους άντρες μιλάμε για τα στιβάνια. Και από τα νεότερα χρόνια νομίζω ότι είχε μπει στο DNA του κάθε κριτικού ότι χορεύει, δεν χορεύει, τα αρέσουνε, δεν τα αρέσουνε, ότι έπρεπε να έχει ένα ζευγάρι στιβάνια, γιατί είναι ένα κομμάτι της παράδοσής του. Ωραία, λοιπόν, έχουμε κολλήσει το πετσί, το σολόδερμα, με τη βεζινόκουλα. Έχουμε κάνει περιμετρικά μία γραμμή για να ξέρουμε σε ποιο σημείο θα μπαίνουν οι ξυλόπροκες. Θα το βρέξουμε λιγάκι για να είναι πιο μαλακό και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να κάνουμε τη διαδικασία για το πώς μπαίνουν οι ξυλόπροκες.
Η ξυλόπροκα είναι, ας το πούμε, το θεμέλιο του στιβάνιου. Τα δένει όλα μαζί, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα να ξεπατωθεί το στιβάνι. Δηλαδή, η ξυλόπροκα θα περάσει το πετσί, θα περάσει το δέρμα έτσι όπως το έχουμε τυλίξει, θα περάσει το πατόπετσο και θα καταλήξει μέσα να καρφώσει στο καλαπόδι το ίδιο. Δηλαδή, η ξυλόπροκα είναι πιο μεγάλη από ότι η τρύπα που θα ανοίγουμε για να μπει μέσα. Μετά θα τις βρέξουμε, θα πριστούν και αυτό είναι. Θα παχύνουν, δηλαδή θα χοντρίνουν, οπότε θα καλύψουν εντελώς την τρύπα που ανοίγουμε και θα μένουν εκεί πέρα, οπότε δεν έχουμε θέμα να ξεπατωθεί το στιβάνι. Στιβάνι χωρίς ξυλόπροκα δεν είναι στιβάνι. Λοιπόν, τέλος. Τις τελειώσαμε και τώρα το μεγάλο κόλπο, το νερό. Θα τις βρέξουμε καλά και σε λίγο θα δείτε ότι θα πρίσκονται, θα ανεβαίνουν προς τα πάνω. Το μεγαλύτερο κόλπο στα στιβάνια είναι ότι η σόλα φτιάχνεται απάνω στο στιβάνι. Δεν παίρνεις κάτι έτοιμο, το κολλάς απάνω επειδή έχεις φροντίσει να είναι το ίδιο σχήμα με το καλαπόδι. Τσακ, μπαμ και τελείωσε, όπως γίνεται με τα υποδήματα του περισσότερα. Που ακόμα και αν φαίνεται ότι έχουν ραφές, αυτά είναι εξόβλια, έτσι, είναι πιο σχέδια έτσι για να φαίνονται όμορφα. Αυτό το πράγμα το κάνει κανείς άλλος. Μόνο στα στιβάνια γίνεται αυτό. Να φτιάχνετε το πετσί απάνω στο καλαπόδι. Ή σε όποιον φτιάχνει καθαρά χειροποίητα υποδήματα. Για να ολοκληρωθεί το στιβάνι, χρειάζεται πρώτα να βγάλουμε το καλαπόδι από μέσα, να ξύσουμε καλά τις ξυλόπροκες, το μισό μήκος των οποίων φαίνεται στο εσωτερικό του παπουτσιού. Σιγά σιγά λοιπόν κατεβάζουμε. Να δημιουργήσουμε τις δίπλες. Πες μεγάλη σημασία η στέκα να είναι ακριβώς. Και αφού τελειώσουμε απ' όλα, να πάμε στην ερώτηση που μου καίει το μυαλό από την αρχή. Ωραία, δηλαδή ποια είναι η διαφορά μιας μπότας από ένα στιβάνι? Μια μπότα χειροποίητη είναι στιβάνι? Μια μπότα χειροποίητη μπορεί να είναι χειροποίητη, αλλά δεν είναι στιβάνι. Για να είναι στιβάνι, πρέπει να γίνει η εξής διαδικασία. Πρέπει να έχει αυτό από κάτω. Το πετσί. Το πετσί είναι το σολόδερμα και να είναι περασμένο από ξυλόκαρβα. Α, το ξυλόκαρφο κάνει τη διαφορά. Έτσι, την κάνει τη διαφορά, όπως και οι ζάρες κάνουν τη διαφορά. Και μπότες υπάρχουν με ζάρες. Άρα λοιπόν για να ξεκαθαρίσεις αυτή τη διαφορά, αν είναι στιβάνι, αν είναι μπότα, οτιδήποτε μπότα αντρική ή γυναικεία, πρέπει να ξέρεις τι έχει από κάτω. Και επίσης η μύτη πρέπει να είναι έτσι απαραίτητα μυτερή, δεν υπάρχουν πιο στρογγυλά στιβάνια. Ναι, υπάρχουν διάφορα σχέδια. Δηλαδή, όπως βλέπεις εδώ πέρα, είναι αυτά τα μυτερά, αυτά που δεν είναι. Σαν κομπόικοπα κάπως. Αυτό τώρα είναι το ίδιο σχέδιο με αυτό. Η μύτη. Το αδική η ζάρα. Το αδική. Εντάξει, το αδική και η γλώσσα. Γιατί αυτό είναι μονοκόμματο. Έχεις δίκιο. Εμένα αυτό αυτό νομίζω είναι το αγαπημένο μου. Έτσι. Αυτό είναι ένα παλιό μονοκόμματο στιβάνι με ζάρες. Ωραίο είναι. Μυτερό είναι το αντίστοιχο αυτού, ας πούμε, που βλέπεις. Σε μονοκόμματο. Αλήθεια, αυτό δεν έχει γλώσσα. Ναι. Τα άμαθα. Αυτό είναι το Αυτό μονοκόμματο. είναι πιο ωραίο. Το μονοκόμματο έχει μόνο μία ραφή πίσω που ενώνει το στιβάνι. Ναι, όχι, πολύ ωραίο είναι. Καταπληκτική δουλειά κάνεις, μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Να Θα μου κάνεις και εμένα τελικά. Βέβαια, θα κάνουμε μονοκόμματα βέβαια. Μονοκόμματο θέλω, θα σου πω, χωρίς γλώσσα. Το κυριλεύει Μονοκόμματο, λίγο. ναι. Αυτό Ωραία. είναι το μονοκόμματο. Ένα μονοκόμματο, πάει με όλα, πάμε. Οκ, ένα ζευγάρι μονοκόμματα. Και δύο άμα θες, αλλά με ένα είμαι εντάξει εγώ. Ωραία.